κάνουμε στο κέντρο, Εσένα. Εμένα ή μαμά? Εσύ τα ξέρεις δηλαδή. Εγώ τα ξέρω και τα έδειξα όλα στην Ειρήνη. Και τώρα είναι χαρούμενη γιατί φτιάχνει και αυτή ένα τοίχο. Έτσι, σ' αρέσει? Ναι. Ωραία. Πολύ ωραίο. Και μετά θα βάλουμε πλακάκι χρωματιστό όλο γύρω, εντάξει? Λοιπόν, πιάστηνε και εγώ θα σε βοηθήσω. Εδώ θέλεις να βάλεις την κόλλα. Λοιπόν, θα το κρατήσεις ανάποδα έτσι. Είναι σαν να βάζεις κρέμα σε τούρτα. Κάνεις πάνω κάτω έτσι. Και μετά το βάζουμε εδώ, δώσε μου την κόλλα και θέλω αυτό να το πατήσεις κάτω δυνατά. Όσο πιο μπορείς, έτσι, μπράβο. Κάτσε να το βάλω λίγο πιο στο κέντρο, μπορείς να το αφήσεις, θα το βάλω μόνο λίγο πιο στο κέντρο, έτσι. Κεντραριστό, ωραία. Και αν έχεις κόλλα στα χεράκια σου, δώσε μου το χεράκι σου, θα το καθαρίσουμε έτσι. Ωραίο. Μπράβο μαμά. Μπράβο. Είσαι καλή, Τι ταλέντο. Από σένα πήραμε οπότε. Πάνω κάτω, παντού. Έτσι. Και τώρα βάζω αυτό εδώ και εσύ το πατάς με το άλλο χέρι. Λίγο πιο μέσα, εδώ. Μπράβο. Έτσι. Και τελευταίο κομμάτι, κόλλα, ναι, κάνουμε λίγο έτσι, πάνω κάτω, παντού, έτσι, το βάζω εδώ και το πατάς, αυτό είναι, αυτό εδώ, μπραβίσιμα. Λοιπόν, τώρα για γύρω, τι χρώμα θα ήθελες να χρησιμοποιήσεις? Έχουμε ροζ, έχουμε πορτοκαλί ανοιχτό, ένα λίγο πιο σκούρο, έχουμε και πράσινο και σκούρο και ανοιχτό.